των αιώνων. Αμήν. Της γης των υπερφύσιν αγαθόν προξενός μήτηρ Θεού γεγονός όφεση το χέρε προσάγομαι. Απενεχθήσονται το βασιλεί Παρθένιο πίσω αυτής. Πρόσχομαι. Εκκλησίων αυτής απενεχθήσονται εσείς. Σοφία. Προς Εβραίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Αδελφοί, είχε μεν η πρώτη σκηνή δικαιώματα λατρείας, τότε Άγιον Κοσμικών, σκηνή γάρ κατεσκευάστη η πρώτη, ενή η τελειχνία και η τράπεζα και η πρόθεση των άρτων, ή της λέγεται Άγια. Μετά δε το δεύτερον καταπέτασμα, σκηνή λεγόμενη Άγια Αγίων, χρυσούν έχουσα θυμιατήριον και την κυβωτών της Διαθήκης, περικεκαλυμμένη πάντοθεν χρυσίων, εν εις τάμνος χρυσή έχουσα το μάνα, και η ράβδος Άρων η βλαστήσασα, και πλάκες της Διαθήκης, υπεράνω δε αυτής χερουβίμ δόξης, επισιάζοντα το ηλαστήριον, περιόν ουκ εστινή λέγει κατά μέρος. Τούτον δε ούτων κατεσκευασμένων εις μεν την πρώτην σκηνήν διαπαντός ισίας συνιερής, τας λατρείας επιτελούντες, εις δε την Δευτέραν, άπαξ του ενιαυτού, μόνος ο αρχιερεύς, ου χωρίς αίματος, ο προσφέρει υπέρ αυτού. Και των του λαού αγνοημάτων. Ειρήνηση των αγινώσκοντι. Αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή, ακούσαμε του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο εισήλθε ο Ιησούς εις κόμην κοινά, κινείδε της ονόματι Μάρθα, υπεδέξα του αυτόν εις τον οίκον αυτής, και τίδε ειν αδελφή καλουμένη Μαρία, και παρακαθίσασα παρά τους πόδας του Ιησού, ύπου εν των λόγων αυτούν. Είδε Μάρθα περιεσπάτω περί πολλήν διακονίαν, επιστάσατε είπε, Κύριε, ου μελισσιώτη αδελφή μόνη με κατέλειπε διακονήν, και πέουν αυτοί να μη συναντιλάπητε. Αποκριτής δε είπεν αυτή ο Ιησούς, Μάρθα, Μάρθα, μεριμνάστε την βάση περί πολλά, ενός δε στη χρείαν. Μαρία δε την αγαθήν μερίδα εξελέξατο, ήτι σου καφερεθήσετε απ' αυτής, εγένετο δε το λέγειν αυτόν ταύτα, επάρασα της γυνή φωνή εκ του όχλου είπεν αυτόν, μακαρία η Κυρία η βαστάσασάσε, και μαστίουσε θύλασσας. Αυτός δε είπεν, πενούν γε μακάριοι ακούοντες το λόγον του Θεού. Και φυλάσσοντες αυτόν.
βασίλες, Χριστός επετίμησε της ευτής Εκκλησίας και έθνων μητέρα πέδειξε εγκολίας υιοθετουμένων δια του πνεύματος. Μήτωση των δυσμένων δαιμόνων εφάλαγγες του Χριστού Εκκλησία του Σταυρού των τύπων σημειωμένη και σκιάζει αγιαστική του πνεύματος έλαμψη. Ο ψώμων αλλά Χριστόν θεμέλιον λέγουσα η εξεθνών Εκκλησία Στεφάνου Θεκάλιτο απροσίτω και διαλύματι της βασιλείας εγκαροπίζεται. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Θαυμάτων απάντων θαυμάτων και λότερων ότι Παρθένος εν μήτρα των σύμπαντα περιέποντα απειράντρος συλλαβούσα ουκ στενοχώρησε. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, εις τους αιώνας των αιώνων. Πέτρα της πίστεως οικοδομήσας την Εκκλησία σου, Χριστέ ο Θεός, ευλαβή κατευθύνων τάση και σίας ημών και πρόσδεξε λαόν εν πίστην βόνταση. Σώσον ημάς ο Θεός ημών. Κυρίου θεηθόμεν. Ο Θεός και Πατήρ του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, όν ευλογητός τους αιώνας, ο δια του καταπτάσματος της σαρκός αυτού εγεννήσας ημίν, της των προπατώρων εκκλησίας, των εν ουρανής απογεγραμμένων, την ες είσοδον ένθα ήχος ορταζόντων και φωνή εγαλιάσεως, αυτός φιλάνθρωπε δέσποτα, επίβλεψον επ' εμάς τους αμαρτωλούς και εναξιζούλους σου, τους των εγγενιασμών επιτελούντες του σεβασμίου του ναού, ονόματι του Αγίας Γραμμάτρος Παρασκευής της Αντιπόρου, εις σύμβολον της αγιωτάτης σου Εκκλησίας, του τέστην αυτού του σκήνους ημών, όπερ και ναός σου και μέλη Χριστού σου, δια του Πανεφήμου Αποστόλου Παύλου ονομάσα κατεξίωσας, και τούτον στερέωσον μέχρι της συντελείας του αιώνος, ασάλευτον και δεδοξασμένον εν σύ, και αξίωσον ημάς εν αυτό ενέσεις και δοξολογίας ακαταγνώστους, προσάγειν τη δόξη σου και το μονογενιού σου Υιό, τον Κυρίου ημών Ιησού Χριστό, το Αγίο σου Πνεύματι, εν επιγνώση και πάση αισθήση, και προστινούντας σε εν φόβο σου, των θείων δεκτηθήνε αξίους ηκτιεμών, επροδέκτου τετητήσεις αγαθότητη γενέστε, τας δεήσεις ταύτας ας υπερ ημών, και παντός του λαού σου, η απάτος σε πλαγνία προσάγμεν, πρεσβείες της ακράντου δεσπίτης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, ότι Άγιος ή ο Θεός ημών, και εν Αγής επαναπάμπη, και συν τη δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό το Αγίο Πνεύματι, νίκαια ή και τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Δέσποτα Κύριε ο Θεός ημών,
καταστήσας ενωνείς τα τάγματα και στραταγγέλων και αρχαγγέλων, η λειτουργία της δόξης πίσω εις τη είσοδο ημών, είσοδον Αγίων Αγιοργαρέστε, και λειτουργούντον ημίν και συνοψολογούντον της αγαθότητα, ότι πρέπει σε πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό, το Αγίο Πνεύμα, την Οικαία και εκ τους αιώνας των αιώνων. Άρα τεπίνας οι άρχοντες ημών, και πάρθητε πλεόνι, και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Εστιν ούτως ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο, Κύριος των δυνάμεων, αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Άρα τεπίνας οι άρχοντες ημών, και πάρθητε πλεόνι, και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Εστιν ούτως ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο, Κύριος των δυνάμεων, αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Άρα τεπίνας οι άρχοντες ημών, και πάρθητε πλεόνι, και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Εστιν ούτως ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο, Κύριος των δυνάμεων, αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ως του άλλος τερεός του Αιωνία η μνήμη των κτητόρων του Ιερού Ναού τούτου. Αιωνία η μνήμη των κτητόρων του Ιερού Ναού τούτου. Αυτής εσύ Αγίης Μάρτης συνδορισάμενος, το σπήρεστε πάση τη γη, τα λείψαν αυτών και της Αγίης οίκης σου και καρπούς ιαμάτων βλαστάνιν, αυτός δέσποτα, ο πάντων των αγαθών χορηγός υπάρχων, πρεσβείες των Αγίων όν, ευδόκησας στην απόθεση των λειψάνων, και το σεπτό οίκο του γενέστεση αξίωσον ημάς, ακατακρίτως την ανεμακτώνωση προσελεγγύσει εν αυτό θυσίαν, και δόρισε ημίν πάντα προσωτηρία αιτήματα, αντάμιυση παρέχον και τούτο, της αθήσεσιν υπέρ του Αγίου Βασιλεία και δύναμη και δόξα, του Πατρός και του Ύμνου και Πνεύματος Νικαία ή και στους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ο Θεός ο σωτήρ ημών, ο πάντα ποιόν
και πραγματευόμενος εξωτηρία του γέρου των ανθρώπων, πρόδεξεν ημών των αναξίων δούλων σου, τας δεήσεις και κάνωσον εμάς, επί της παρούσης ώρας, εις το ακατακρίτως των εγγενισμών επιτελέσε του ναού τούτου, του προσωτηρίαν ημών, και την σύντοξολογίαν οικοδομηθέντος, παράματου του Αγίου Τσεγεδόκρον Μάτρος Παρασκευής της Αρχιπόρου, και την έποδον της εν αυτό ποιήσε τραπέζης. Και υπογραμμών το δε βεσελεή, πνεύμα σοφίας ενθής και ικανός ασταρτούς προς απαρτισμόν της του μαρτυρίου σκηνής, εν η λατρείας δικαιώματα ειν, της αληθείας εικόνες και προχαράγματα, ο το Σολομώντι πλάτος και χήμα καρδίας δορισάμενη, και δι' αυτού το πάλε ναόν αναστήσας, της αργής δε και πανεπίμηση αποστόλης, την επρέματη λατρείαν και της σκηνής, της αληθινής εγγενήσας, την χάριν και δι' αυτόν δε τας Αγίας σου Εκκλησίας και τα θυσιαστήριά σου, Κύριε των δυνάμεων, εν πάση τη γη καταφυτεύσας, εις το προσάγεστέσι, τας ιεράς και ανεμάκτους θυσίας, ο και τούτον των ναών νυν ευδοκίσας, πράγματι οικοδομηθήνε της Αγίας Αδόκρου Παρασκευής της Αρχιπόρου, προς δόξαν συν και του μονογενού σου Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αυτός αθάνατε μεγαλόδωρε βασιλεύ, μνήστητη των εκτιμών σου, και τα ελέη σου ότι από του αιώνος εσύ, και μη ευδελήξεις ημάς πλήθη με μολυσμένους αμαρτιών, και μη βεμπυλώσεις της διαθήκης σου, δια την ημετέραν ακαθαρσίαν, αλλά πάρει δε και νυν τα παραπτώματα ημών, και ενίσχυσον ημάς, και κάνωσον τη χάριτη και επιβητήση του Αγίου σου και ζωή σου πνεύματος, εκτελέσε ακατακρίτως των εγγενισμών του ναού τούτου και του εν αυτό θυσιαστηρίου, πείσαστε την καθιέρωσιν ήνα, και τούτο ευλογούνται σε ψαλμείς και ύμνης και μυστικές λειτουργίες, την σύνες πλακνία διαπαντός μεγαλύνομεν, ναι δέσποτα Κύριε ο Θεός ο σωτηριμών, η ελπίς πάντων των κράτων της γης, επάκουσιν ημών των αμαρτωλών δεμένων σου, και κατάπευσον το Πανάγιο σου πνεύμα, το προσκυνητών και παντοδύναμον και αγίασον των οίκων τούτων, γύρωσον αυτό φωτός αηδίου, ρέτησον αυτόν εις κατοικίαν συν, ποιήσον αυτόν σκήνωμα δόξης σου, κατακόσμησον αυτόν της θύης σου και υπερκοσμής χαρίσμαση, κατάστησον αυτόν ημένα χεμαζομένων, ιατρίων παθών, καταφυγήν ασθενών, δαιμόνων πηγαδευτήριων, εν το είναι τους οφθαλμούς σου
ανεωγμένους εις αυτόν ημέρας δεκτός, και τα όντα σου προσέχοντα εις τη δέησιν των πόπων σου, και ευλαβία είναι αυτό εις ιόντων, και επικαλουμένος σε το πάντιμον και προσκύνει τον όνομά σου, όσα ανετήσοντέσαι, και εσύ ακούσεις εν το ουρανό άνω, και επίσης έλεος και ήλαιος έσυ αυτής, φύλαξον αυτόν έως τις συντελείες του αιώνος, ασφάλευτον, και τον ένα αυτό βαπτιστήριον Αγίων ανάδειξον, τη δυνάμει και ενεργία του Αγίου σου Πνεύματος, δόξουσεν αυτόν υπέρ του κατά νόμων ηλαστήριον, ώστε τα σεν αυτό τελουμένα σε ευλογίες, εις το Άγιον και υπεροράνιον και νερό σου της εστήριον καταντάν, και την χάριν ημίν κομίσιν και της εις αχράντου επιστιάσεως, αρούμεν γάρ, ούκρις την τύπων ημετέρων αναξίων χειρών υπουργείων, αλλά εις την συν άφατον αγαθότητα του λαού. Αντιλαβούς υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού εισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Αθανασίου, του Τελείου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του ευσεβού συμμονεύσους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του καταξηράν θάλασσα και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του έργου των χειρών ημών και των συνόδων αστήνε των οίκων τούτων και το εν αυτό θυσιαστήριο, η επιφυτίση και δυνάμει και ενεργία του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της πόλεως και ενορίας ταύτης πάσης πόλεως χώρας και των κτιστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του αιώντων ονειπορούντων νοσούντων καμνόντων εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του εισήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Θεοτόκου και αϊπαρθέν Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό του Θεό παραθόμεθα. Ότι Άγιος ο Θεός ημών και εσύ τη δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίγκαιη και εις αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ο Θεός ημών, ο Αγιάς σας τα ρίτσα Ιδού φυτικανό
Amen.
Δόξα τω Θεώ ημών εις τους αιώνας. Κύριος ευασίλευσε Το ίδιο είναι, παιδί μου, και μπροστά και πίσω. Από εκεί είναι στο προς διαφορετικά. Λόγος είναι το προστινό και ο κοινάξο. Στο αλλάζει τα λαφρά είναι το μπροστά. Αυτό είναι το μπροστά. Σε όλες τις μοντίες έχει πάντως. Θέμα είναι αυτό το μπροστά. Όπως είναι το μπροστά. Το Δημήσιο, το Ευαγγέλιο. Τώρα τα γενιάσαμε. Άναψε καρδινάκι να λέει το Μεγάλο μποσό, πολύ μεγάλο.